Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, την δούλη του Θεού Ρόζα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Ρόζα αραβωνίζεται τον δούλο του Θεού Γεώργιο. Το καιρό εκείνο γάμος εγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και ήδη Ισαΐα χόρευε η Παρθέν. Αχ, Γιαβρή μου, τι τα θέλεις αυτά τα σκουπίδια? Γιατί δεν ζωγραφίζεις έναν ωραίο πίνακα, να κάνεις μια έκθεση, να σε δουν, να εκτιμήσουν το ταλέντο σου, να σε σέβονται και οι μαθητές σου. Γιαγιά, εσύ με τα γαλλικά σου, εγώ με την τέχνη μου. Καλά. Να σου ετοιμάσω κάτι, δεν έφαγες? Γιαγιά, σε παρακαλώ. Αυτή είναι του 55. Μόλις είχαμε έρθει στην Ελλάδα. Δεν ξέρω και πολλά πράγματα για τότε. Δεν ήμουν ποτέ καλή στην ιστορία. Δεν μου άρεσε, με στενοχωρούσε. Ίσως εξαιτίας της γιαγιάς. Εμένα πάλι οι ιστορίες είναι το πάθος μου. Οι ιστορίες των ανθρώπων είναι σαν τη σκιά τους. Τους ακολουθούν πάντα. Ακόμα και όταν δεν το νιώθουν. Και τα παλιά αντικείμενα. Και αυτά σε ενδιαφέρουν. Και σένα νομίζω. Εμένα η παλιά τους χρήση δεν με ενδιαφέρει. Εγώ τα μεταμορφώνω, τα κάνω κάτι άλλο. Καφέ. Τσάι. Το πρώτο μου, το μυστικό, η αγάπη μου για σένα. Κύματα αφισμένα σε αλικό γυαλό. Μοίρα μου χαραγμένη, σε χάμα τροχισμένη, ψέλισμα ορφανό. Δωρό βαρθίζει στη φωτιά, ποιος έρωτας σωπαίνει, άσπρη δέντελα κόκκινη, πληγή βαθιά κρυμμένη. Άσπρη δέντελα κόκκινη, πληγή βαθιά κρυμμένη. Evet, hazır. Buyurun. Gençlerimiz geleceğimizdir. Onları desteklememiz gerek. Gençlerimiz Avrupalı gençleriyle yalnız sanat eserleri yaratmak için değil, yepyeni bir dünya kurmak için beraber çalışmalılar. Bizlere düşen onların yanında durmak ve bu istikamette
onlara yardımcı olmaktır. Hello. Hello. May I have Mariana's Bebeoglu price list, please? Are you looking to buy? Yes. I'm sorry, you are out of luck. Ismail Bey bought all her pieces. Οι πόλεις, συνεχίζει, αν ζήσουν στη μνήμη μας, θα ζήσουν με τους έρωτές τους. Ακόμα και όταν δεν σκοπεύω να πω λόγια ερωτικά, ό,τι γράφω για τη Σμύρνη, θα αφιερώνω σε σένα. Μια φωνή με ξυπνά, σε αυλή κλειστή. Γιαγιάκα. Σε κρύψονες το χτες, μύχιες χορνές ακουμπά.